Επειδή εδώ ο Μητροπολίτης Φλωρίνης Αυγουστίνος, επειδή η επίσκεψη την οποία μου έκανε ο αρχηγός του ΠΑΣΟΚ, κύριος Ανδρέας Παπανδρέου, έγινε αντικείμενο σχολείων ποικίλων, επηρεαζομένων από τις πολιτικές αντιλήψεις ενός εκάστου, έχω να είπω συντόμως τα εξής. Ότι με ζήτησε να επισκεφθεί. Εγώ σύμφωνα με την αρχή που έχω, λέει η αρχή την οποία κηρύσσει το Ευαγγέλιο, ότι τον ερχόμενο πρόσωπο και κουβαλώ έξω. Δεν μπορώ να διώξω κανέναν και έρχονται ποικίλοι στα γραφεία μου, τους οποίους τους δέχομαι και προσπαθώ να συνομιλήσω μαζί τους και να τους αναπτύξω τις θεωρίες, την πίστη μου στον Χριστό. Λοιπόν, επειδή δεν μπορούσα να αρνηθώ. Εγώ πρέπει να ξέρουν πολύ καλά ο λαός ο ελληνικός ότι 53 χρόνια, 55 χρόνια που είμαι δεν ανήκω σε κόμματα. Ανήκω σε δύο πράγματα. Ανήκω στην Ελλάδα μου και στην πατρίδα και παραπάνω από την Ελλάδα ανήκω στον Χριστό. Και προσπαθώ πάντοτε δεν αμειγνύομαι στις πολιτικές αντιλήψεις, διότι φρονώ ότι πρέπει να είναι υπεράνω όλων ο αρχιερεύς και έχω ελέγξει όλες τις καταστάσεις. Όλα τα κόμματα κρίνουν αυτά σύμφωνα με το Ευαγγέλιο. Λοιπόν, αυτή είναι η αντίληψή μου. Τώρα, όσον αφορά την αυτή, δεν μπορούσα να το. Μερικοί φανατικοί είχαν την ιδέα ότι έπρεπε να τους διώξω. Δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Τους δέχομαι τους πάντας. Διότι είμαι γλώσσα και όπως η γλώσσα αγαπάει τα πουλιά της, για οδήποτε χρώμα και αν έχουν, είτε μαύρο, είτε άσπρο, είτε κόκκινο, είτε μπλε, κατά πρώτον τρόπο και εγώ ως γλώσσα, κατά την εικόνα του Ευαγγελίου, δέχομαι τους πάντας και προσπαθώ να τους οδηγήσω στην πίστη του Χριστού. Το περιεχόμενο έχει ως εξής. Εγώ έλαβα την ευκαιρία και του απίφθηνα δύο ερωτήσεις. Η μία ερώτηση είναι η εξής. Είστε μασόνος, λέω. Λέω διότι δυστυχώς η μασονία έχει μεγάλη διάδοση. Δυστυχώς ο Καραμανλής, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, είναι αποδειγμένος μασόνος και έγραψε ολόκληρο άρθρο. Είστε κι εσείς μασόνος? Λέει όχι, δεν είμαι μασόνος. Χαίρομαι διότι λέω είστε επιλεγμένος από μια μεγάλη αίρεση, μια αυτή που πιστεύει στον αρχιτέκτονα του σύμπαντος. Λοιπόν αυτό. Το δεύτερο και πιστεύω λέω και μέσα στο κόμμα σας να επιδράσετε ως τρόπο ώστε να μην υπάρχουν μασονικά στοιχεία. Το δεύτερο λέω, το οποίο έχω το σπουδαιότερο, ότι λόγω διαπικύρων ενεργειών σας το κόμμα σε χαρακτηρίζεται, δώσατε πολλά από εμάς ως διοίκησης, ως αυτά, δώσατε πολλά από εμάς να σας χαρακτηρίσουν ως αθέους και απίστους. Εσείς λέω πιστεύετε σε μεταφυσικών κόσμων, διότι δεν είναι μόνο φυσικός κόσμος. Ο φυσικός κόσμος είναι ωραίος, λέει, τον οποίο δημιούργησε ο Θεός. Και ο οποίος φυσικός κόσμος είναι αντιληπτός, είναι ορατός και αντιληπτός δια των 5 αισθήσεων. Αλλά εκτός των 5 από των αισθήσεων υπάρχει και μια άλλη αίσθηση, η έκτη αίσθηση, που ονομάζεται πίστης, για τις οποίες κανείς αντιλαμβάνεται το μεταφυσικό κόσμο, ο οποίος είναι πραγματικότερος και σπουδαιότερος από τον φυσικό κόσμο και εδράζεται μέσα στην ψυχή. Και όπως είπε ο Κάντι, δύο πράγματα θαύμαζα λέω στον κόσμο. Το ένα είναι ο έναστρος ουρανός και το άλλο είναι παραπάνω η φωνή της συνειδήσεως. Συνεπώς εσείς πιστεύετε σε μεταφυσικό κόσμο. Μου απήντησε εξομολογούμε, λέει η πάτερ μου, έτσι με συντριβή, με κατάνοιξη μου λέει, ότι σου λέω ότι όταν ήμουν όρθρος είχα παρασυρθεί από αθειστικά ρεύματα και είμαι πολύ κλονισμένος ως προς την ύπαρξη μεταφυσικού κόσμου. Αλλά τώρα τελευταίως λόγω της ασθενείας μου λέει, και προπάντως λόγω της επιδράσεως την οποία ασκεί επάνω μου η σύζυγός μου η Δήμητρα, έχω αλλάξει πλέον και πιστεύω ότι υπάρχει μεταφυσικό κόσμο. Χαίρομαι διότι πιστεύει σε μεταφυσικό κόσμο και δεν ανήκει στους ειδιστάς. Αλλά αυτό λέω, επειδή η θέση σου είναι σπουδαία μέσα στο έθνος και είσαι αρχηγός κόμματος, να το διασαλπίσετε, λέω, όχι μόνο εδώ στο γραφείο μου, να το διασαλπίσετε ώστε και οι άλλοι αντιληφθούν ότι δεν είναι το κόμμα σας κόμμα το οποίο υποστηρίζει την αθεία και την απιστία. Αυτά είπαμε. Το 92